Το χαμόγελό σου. Μια μέρα κάποια δύναμη εκεί έξω μας όρισε, εσένα και εμένα, ως το πιο δυνατό σπερματοζωάριο του μπαμπά μας. Για σένα λέω, ναι, μην κοιτάς παραδίπλα. Δισεκατομμύρια άλλα σπερματοζωάρια πριν από μας χάθηκαν άδοξα. Τη μέρα εκείνη, την ιερή, εμείς κολυμπήσαμε, παλέψαμε, νικήσαμε, τρυπώσαμε σε πυκνά τείχη, μείναμε εκεί, γατζωμένοι, ζωντανοί, περιμέναμε, υπομείναμε, αναπτυχθήκαμε ραγδαία. Στριμωχτήκαμε, ήπιαμε τα τσίσα μας, καμπουριάσαμε, μουλιάσαμε και μια ένδοξη λαμπρή ημέρα ξεμυτήσαμε στον κόσμο αυτό. Ο αέρας μας έκαψε τα πνευμόνια. Το φως μας στράβωσε τα θολά γκριζογάλανα ματάκια μας. Το κρύο διαπέρασε το τρυφερό δερματάκι μας. Κλάψαμε γοερά στην αρχή, μα μετά το συνηθίσαμε. Γεννηθήκαμε. Νικήσαμε. Γεννηθήκαμε νικητές. Πανέμορφοι, άσπηλοι, διάφανοι, καλοσυνάτοι. Σκέτο ένστικτο. Δυνατοί, μα και τόσο εύθραυστοι. Στην πορεία πάνω στο λευκό μας πίνακα ήρθαν και έγραψαν διάφορα. Ο καθένας στον περίγυρό μας πήρε έναν μαρκαδόρο με ό,τι χρώμα γούσταρε και έγραψε ό,τι πίστευε. «Μη φωνάζεις». «Μην κλαις». «Πώς κάνεις έτσι». «Είσαι άσχημη». «Με κάνεις και ντρέπομαι». «Μην κάνεις θόρυβο». «Μην προκαλείς». «Μην ενοχλείς». «Πρόσεξε, θα πέσεις». Ήμασταν σε ηλικία που καλά δεν μπορούσαμε να μιλήσουμε, να υπερασπιστούμε τους εαυτούς μας. Κάποια από αυτά δεν τα έγραψαν απευθείας πάνω μας, αλλά στον πίνακα της αδελφής μας ή του αδελφούς μας. Και τα μάθαμε από εκεί, με κλεφτές, λοξές ματιές. Οι γονείς μας κουβαλούσαν στις πλάτες τους δικούς τους πίνακες της δικής τους παιδικής ηλικίας. Όταν τραβούσαν μπροστά και μέναμε εμείς πίσω, τους ακολουθούσαμε, διαβάζαμε αυτές τις λέξεις. Και ό του θαύματος, πολλές λέξεις έμοιαζαν με τις δικές μας. Κάποιες ήταν εντελώς αντιγραφή, επικόλληση. Τις μάθαμε απ' έξω, τόσο καιρό που τις βλέπαμε μπροστά μας παντού. Ευθύνη μου είναι να παλέψω να καθαρίσω τον πίνακα που κουβαλάω στην πλάτη μου, αυτόν που βλέπουν τα δικά μου παιδιά όταν προχωράω μπροστά, να σβήσω μερικές λέξεις, να γράψω μερικές νέες με χρώματα της επιλογής μου. Και να μην ξεχάσω να δώσω σφουγγάρι και μαρκαδόρους στα παιδιά μου, να γράφουν και να σβήνουν και εκείνα στο δικό τους πίνακα. Η ευθύνη απέναντι στα παιδιά μου είναι να προσπαθώ να τιμήσω το δώρο της ζωής που μου δόθηκε, μόνο μία φορά, για τόσο λίγο. Να προσπαθήσω να ζήσω μαζί τους μια ζωή αυθεντική, ατρόμητη και ουσιαστική. Ευθύνη μου είναι να ξαναβρω το χαμόγελό μου, το χαμόγελο του παιδιού που είχα θυμώσει μέσα μου, για να μην με πούνε χαζή, τρελή και ανώριμη. Να θυμηθώ ποια είμαι αληθινά, να μου κλέψω λίγο από την τότε αισιοδοξία και χαρά, να ξαναπιστέψω σε εμένα ή μάλλον για αλλαγή να πιστέψω σε εμένα. Αξίζω και είμαι ικανή και είμαι σίγουρη το ίδιο και εσύ.